το κατεβάζει στην παραλία, το βάζει στη θάλασσα, τελειώνει, το κάνει σπίτι του. Άλλα καθίδες στα λιμάνια, δηλαδή στην καταφύγια, μαρίνες. Εδώ το λιμανάκι του Λατσιού, όπου φαίνεται ότι το σκάβα ακόμη δεν έχουμε εξαρτηθεί αν εφήνονται συστηματικά τέλη λιμανιάτικα στην αρχή λιμένων που είναι ο διοκτήτης του λιμανιού. Εάν το σκάφος ήταν μονίμως εκεί, προκύψει το ερώτημα. Δεν έπρεπε να τον ερωτούσα, εσύ τι κάνεις. Χωρίς άδεια πρέπει να βγεις έξω, να πούνε λίγο τον άδεια. Παραδείγματος χάρη. Ήταν εκεί, στα φιλίδα, βάζει επιβάτες και ταξιδεύει. Το οποίο να απαγορεύεται. Αυτός ο χειριστής ήταν ένας πολύ καλός χειριστής. Είναι γνωστός για χρόνια. Διατηρεί επιχείρηση, Waters πόσο πολύ λέγεται, παροχής διευκολύσεως σε παραλίες. Ένα άλλο θέμα είναι ότι στο λιμάνι του Λατσιού, ενώ όπως λέει η λέξη, υπάρχει άδεια χρήσης παραλίας, αντί να είναι στην παραλία, είναι στο λιμάνι. Λοιπόν, από το λιμάνι. Πώς, ενώ έχεις άδεια χρήσης παραλίας, είσαι στο λιμάνι, διατηρείς έναν αριθμό σκαφών κατηγορίας Β, όπως ονομάζονται, που διατίθενται για ανοικίαση και δηλαδή. Και ξαφνικά δέρνεις ένα άλλο σκάφος που δεν έχει κανάλια και μεταφέρεις 5 ανύποπτους ανθρώπους, το οποίο ήδη είναι άλλη παραλία, δηλαδή παραλία πάνω στην παραλία. Διότι το σκάφος από τη στιγμή που διακινείται με πλήρωμα δεν είναι πλέον ταχύτερο σκάφος με την ενδιαία του νόμου. Μια στον προηγούμενο επιβατικό, η επιδιώρηση του αυτοπλήρου επιβατικού είναι πολύ πιο δύσκολη. Αυτά όλα δεν υπήρχαν. Σαφώς από τη στιγμή που δεν έφυγε. Ένα πολύ καλό χειριστή. Θα λέω οποιοδήποτε είναι γνωστό στην περιοχή, είναι ο άνθρωπο. Κρίμα. Ας ελπίσουμε ότι θα βρεθούν τα κρύβια για αυτού του δυστυχήματος, θα γίνουν καλά και οι άνθρωποι που νοσηλεύονται στα νοσοκομεία, αλλά νομίζω ότι το πάθημα πρέπει να γίνει μάθημα και να γίνονται αυστηρότεροι ελέγχοι, κυρίως όταν τα σκάφη μεταφέρουν και κόσμο, για να αποφεύγουμε αυτές τις δυσάρεστες εξελίξεις. Κύριε Κοφτερ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Καλή σας μέρα. Yeah.